Σαν Μπενεντέντο del Tronto. Μάλιστα. Καπετάνιε, καπετάνιε. Ποιος είσαι εσύ? Ένας Βενετσιάνος. Αχα, κοίτα ένα καθαρό προσωπάκι που έχει. Ξέρεις από πού είμαι εγώ? Από το Σαν Μπενεντέτο. Ξέρεις που είναι? Και βέβαια ξέρω, έχω πάει διακοπές εκεί. Είναι καλός ο Βενετσιάνος. Και τι κάνεις εδώ μόνος σου? Πηγαίνω στη μητέρα μου στην Παταγωνία. Το μόνο που θέλω είναι να πάω στο τρένο. Α, είναι στη ρότα μου. Πρέπει να πάω για ανεφοδιασμό νερού. Τότε μπορώ να μπω κι εγώ, Όχι, είσαι τρελός. Αν με πιάσουν με επιβάτα μου πάρουν την άδεια. Μα μπορώ να πληρώσω. Μέχρι και μισό εκατομμύριο. Όχι, είναι αδύνατον Βενετσιάνε μου. Είσαι πολύ σπαστικός αλλά δεν παίρνω επιβάτες. Και τότε γιατί δεν με ναυτολογείς? Για να κάνεις τι? Ούτε στο τιμόνι δεν φτάνεις. Μα μπορώ να κάνω οτιδήποτε. Εσείς διατάξτε και εγώ θα υπακούω. Θες να φτιάχνεις σπαγγέτι? Φυσικά, είναι η σπεσιαλιτέ μου. Τα φτιάχνεις πικάντικα? Μα φυσικά. Πολύ πικάντικα? Ναι. Τότε εντάξει, θα σε πάρω σαν προσωπικό μου μάγειρα. Και για το ταξίδι θα μου άρεσε εκείνο το μισό εκατομμύριο, εντάξει? Πού είναι τα πράγματά σου? Όλα εδώ είναι. Εντάξει, τότε σύμφωνοι. Ανέβα στο πλοίο και σε λίγο σαλπάρουμε. Ακού. Βάλε τους ακυδιώσεις σου στην καμπίνα μου εκεί από κάτω. Εντάξει. Κατευθείαν κάτω να με ετοιμάσεις σπαγγέτι. Πεθαίνω της πείνας. Εμπρός Μάρτ! Στις διαταγές σας. Σήμερα θα έχεις βάρδια εσύ. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου αν είναι γιορτή σήμερα. Εγώ θα τον ξυπνήσω. Πετάξτε τον από το κρεβάτι, κάντε ό,τι θέλετε. Αλλά να μου φέρετε το διοικητή εδώ αμέσως. Είναι αδύνατον, κύριε. Κανένας δεν ξέρει που έχει πάει ο διοικητής. Αλήθεια, πιστέψτε με. Μόνο ένα μικρό ψαράδικο έχει σαλπάρει. Ίσως, κύριε Γκοντόι, αν ερχόσασταν πριν... Πριν τον έψαχνα στην πόλη. Ίσως το παιδί να μην είναι καν στο καράβι. Δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς σταματήστε το. Και μετά θα το ελέγξουμε. Θέλετε να τους καλέσω στον ασύρματο? Έτσι, μπράβο, κάντε μου τη χάρη, σας παρακαλώ.
θέλει και πικάντικα. Λοιπόν, εντάξει με τα σπαγγέντι. Ναι, έρχομαι. Γεια σου, γιατί πεινάω. Πόσο ωραία είναι τα σπαγγέτι. Κάτσε. Σερβίρι σου. Σερβίρε. Και εσύ? Και εσύ γιατί δεν τρως, Όχι. Έλα, άντε. Βάλε ένα μεγάλο πιάτο ίσα πάνω στην ανάπτυξη. Όχι, ευχαριστώ, δεν πεινάω. Εμείς οι μάγειρες χορταίνουμε με τα μάτια. Μπράβο, Βενετσιανάκος! Τα έφτιαξε όσο πικάντικα μου αρέσουν. Σίγουρα το έχει σκάσει. Και δεν ξέρω γιατί. Μα είσαι σίγουρος ότι είναι στο ψαράδικο? Δεν ξέρω, ίσως. Είναι πιθανόν. Προσπαθήσαμε να έρθουμε σε επαφή με τον ασύρματο. Αλλά η γραμμή ήταν κατελημένη. Δεν μπορείς να το περιμένεις στην Παταγωνία? Όχι, δεν πρέπει να πάει εκεί μόνος του. Δεν θέλω. Θα απογοητευτεί πολύ αν δεν βρει τη μητέρα του. Ο Βιτόριο τηλεφώνησε. Όχι ακόμα. Κακόμοιρε Μάρκο. Τι να του συνέβη, Αντώνιο? Φοβάμαι αυτά που μπορεί να του συμβούν στο μέλλον. Προσπάθησε να ηρεμήσεις. Θα σου τηλεφωνήσω σύντομα. Φιλιά. Γεια. Προσπάθησε να κοιτάς κάπου μακριά. Μην κοιτάς τη θάλασσα. Άντε, έλα. Σήκω τώρα. Τα πικάντικα έκαναν τη δουλειά τους. Κουράγιο. Έλα πάνω. Έλα. Σιγά. Έτσι. Σιγά. Περίμενε ένα λεπτό. Έτσι, μπράβο. Έλα, τι σου είπανε τσάνωσες? Έχουν δηλαδή στην κόντολα μέσα κάνεις εμετό. Τώρα που άδειασε το στομάχι σου θα νιώθεις καλύτερα, έτσι? Για πες μου. Τώρα θα δεις. Αυτό το ρούχο τι είναι? Ποιο ρούχο? Παραμιλάς? Εκείνο. Αυτό είναι το σωσιβιό μου. Έτσι, αν πέσω στη θάλασσα, τα έχω όλα έτοιμα. Έγγραφα, ρήματα, ακόμα και σε περίπτωση καταιγίδας, ξέρεις. Καλή ιδέα, έτσι? Πάρε αυτό το χάπι και προσπάθησε να πάρεις έναν υπνάκο. Έτσι, μπράβο. Σήμερα θα ξαναθυμηθώ τα σπαγγέτι.
μυρωδιά τους είναι πολύ ωραία μαγειρά. Θες να πάμε έξω? Βρισκόμαστε στη ζώνη των φαλενών. Πάμε να δούμε. Έλα! Δεν μπορώ, θα μου καεί σάλτσα. Ξέρεις τι κάνουν οι φάλαινες εδώ? Ερωτεύονται. Ο έρωτας. Είναι καλό λεβενεζιάνος! Λιμεναρχείο Καλυκιατού, Λιμεναρχείο Προστατού. Αν με ακούτε απαντήστε παρακαλώ. Εδώ Ταντού, σας ακούω. Πρέπει να γυρίσετε αμέσως πίσω. Μα είστε τρελοί? Είναι διαταγή. Μα πώς είναι δυνατόν να σταματήσω? Δεν μπορώ να γυρίσω πίσω. Σας είπα, Έχω είναι ένα φορτίο διαταγή. που πρέπει να το παραδώσω. Λαθρεπιβάτης στο πλοίο. Όχι, δεν έχω λαθρεπιβάτες, μόνο ναυτικοί υπάρχουν εδώ. Έχετε βάλει μέσα κανένα παιδί? Ναι, είναι ο μάγειρας, τον έχω σαν μούτσο. Τα χαρτιά του είναι εντάξει? Φυσικά και είναι εντάξει, τα έχω ελέγξει. Μήπως αυτό το παιδί είναι Ιταλός? Ναι, Ιταλός είναι. Πόσο χρόνο είναι περίπου? 12-13, πού να ξέρω. Το έχεις κάνει από το σπίτι του? Μα τι το έχεις κάνει από το σπίτι του, πηγαίνει στη μητέρα του. Όχι, είναι το παιδί που ζητάμε, γυρίστε πίσω αμέσως. Πολύ καλά. Φυσικά κύριε, εντάξει. Είναι διαταγή. Α, είναι διαταγή. Τότε θα σας το παραδώσω. Θα υπακούσω. Γιατί δεν μου είπες ότι το έσκασες από το σπίτι σου, Μάρκο? Μάρκο! Πού είσαι? Μάρκο! Πού πήγες? Καλά. Όχι, εδώ είναι λιγάκι δύσκολα. Το παιδί δεν βρέθηκε. Οι βατραχάνθρωποι γυρίζουν πίσω. Με τα ρεύματα που υπάρχουν σε αυτά τα νερά. Δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθεί. Κατάλαβα. Όχι τίποτα, εξαφανίστηκε. Εδώ τα ρεύματα είναι πολύ δυνατά και ίσως να τον έχουν παρασύρει. Ναι, ναι.
Ένα παιδάκι γύρω στα 13. Κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να ψάξουμε πιο νότια. Αντώνιο, τι έγινε? Τίποτα. Εξαφανίστηκε. Ω Θεέ. Εφιάλτη. Όχι. Θέλεις να ξαναρχίσουμε να μετράμε την Μπουίνος? Ορίστε. Δεν ένιωσες κάτι σαν άλλη βοή? Όχι. Κάτι σαν κάλεσμα? Μπορεί να είναι κανένας γέρος πιγκουίνος που μας στέλνει χαιρετίσματα από τη Βραζιλία. Όχι, δεν ήταν πιγκουίνος, ήταν μια φωνή. Σαν κάποιος να έκλαιγε. Μη λες τέτοια, είναι σαν στιμόνιο, έτσι. Βοήθεια! Άκουσες? Βοηθήστε με! Είπα, είναι ένα παιδί. Βοήθεια! Μπαμπά. Είστε περίεργοι τύποι εσείς οι τυγκανό. Γιατί δεν ξεκουράζεσαι? Μόλις βγήκες από το νοσοκομείο. Λέω ότι είστε περίεργοι γιατί ο γιος σου, ενώ στην αρχή έκανε σαν τρελός που ήσουν άρρωστος, μετά πήγε να κάνεις κίσα, να μην έτρεχε τίποτα. Και εσύ πάλι φύγεσαι πάρα πολύ εύκολα. Κατά τη γνώμη μου ο Μάρκο έκανε το καλύτερο. Μα τι θα κάνεις εδώ μόνος σου χριστουγεννιάτικα? Με συγχωρείς που στο λέω έτσι, αλλά τηλεφώνησέ του και πες του να γυρίσει πίσω. Εν πάση περιπτώσει η λευκή εβδομάδα θα έχει ήδη τελειώσει. Θα είναι πάλι στη Γενέβη. Όχι, εσύ δεν το ξέρεις. Είναι αδύνατον, μ' αγαπάει πάρα πολύ. Δεν μπορεί να έχει φύγει έτσι χωρίς να χαιρετήσει εμένα. Μα σε χαιρέτησε. Κάτι πρέπει να έχει συμβεί. Ήρθε τρέχοντας στο νοσοκομείο μαύρα μεσάνυχτα. Το λέω εγώ, γιατί ήμουν εκεί και τον είδα. Αυτό το σιρτάρι έχει παραβιαστεί. Ποιος το έσπασε? Τι είπες? Κοίτα. Βιτόριο. Τι έχει? Τηλεφώνησε στο κολέγιο. Σε παρακαλώ.
Το Περιστέρι στο δρόμο για τα προημιτελικά του κυπέλου Κόρας. Η πτήση της ομάδας του Αργύρη Πεδουλάκη προς την πρόκριση στην επόμενη φάση της διοργάνωσης ξεκινά την Τετάρτη στις 5 το απόγευμα από το κλειστό του Περιστερίου με αντίπαλο την Ισραηλινή Χάποελ Ερτζελία. Παρακολουθήστε ζωντανά από τη τηλεόραση του Sky τις προσπάθειες του Άγγελου Κορονιού και της παρέας του για ένα νικηφόρο ξεκίνημα. Την Τετάρτη στις 5 το απόγευμα στον Sky. Royal Club Evian. Διάσημο σε όλο τον κόσμο, γιατί αναζωογονεί το πνεύμα και το σώμα. Το Royal Club Evian για την υγεία των μαλλιών συνιστά το σαμπουάν και την κρέμα μαλλιών Pantene Prové. Ακόμα και τα ταλαιπωρημένα μαλλιά αναζωογονούνται, καθώς η μοναδική φροντίδα του Pantene με προβιταμίνη τρέφει την τρίχα ως τις άκρες. Αναζωογονημένα, ανανεωμένα. Υγιή μαλλιά με το Pantene. Pantene Prové. Για μαλλιά τόσο υγιή που λάμπουν. Γεια σου. Είμαι το νέο Τιμωτέι με φυσικό γάλα που σε προστατεύω. Δεν θα σε κάνουν να κλαις. Τα μαλλιά σου ξεμπερδεύονται μόνα τους. Τα προστατεύω και τα τρέφω και αυτό είναι γεμάτα υγεία. Πραγματικά όμορφα. Το υποσχέθηκα στη μαμά σου. Νέο Τιμωτέι για παιδιά. Φυσική προστασία για όμορφα μαλλιά. Τώρα για ξεχωριστή λευκότητα στο πλυντήριο, νέο λευκαντικό Kleenex με ενεργό οξυγόνο. Για λευκά,